Έχεις πανάδες, κοιλίδες και σημάδια από ακμή? Πάμε να σου δείξω τα 3 πιο δραστικά κορεάτικα προϊόντα για να τις αντιμετωπίσεις. Θα ξεκινήσουμε με το σέρουμ από Axis, το οποίο περιέχει ενεργή νιασιναμίδη, σκουαλένιο και υποφαές, δηλαδή βιταμίνη C, τα οποία θα δώσουν φωτεινότητα στην επιδερμίδα σου, θα αποχρωματίσουν τις δυσχρωμίες και θα σου δώσουν τέλεια λάμψη. Το συγκεκριμένο μπαίνει το βράδυ πριν την κρέμα σου και εννοείται το πρωί ενυδατώνουμε πολύ καλά την επιδερμίδα μας και χρησιμοποιούμε αντιλιακό. Στη συνέχεια θα δούμε τη Melanin X της Medipil, η οποία είναι μία από τις πιο δραστικές κρέμες για πανάδες και κοιλίδες. Περιέχει 3 πολύ δυνατά δραστικά συστατικά, τρανεξαμικό, νιασιναμίδι και ασκορβικό, τα οποία δρούν στον αποχρωματισμό των πανάδων και των κοιλίδων. Η κρέμα αυτή μπαίνει το βράδυ τοπικά στα σημεία που έχουμε τις δυσχρωμίες. Και τέλος, ο καινούργιος ορός της COSRX με τρανεξαμικό, νιασιναμίδι και αρβουτίνη, 3 πολύ δραστικά συστατικά, τα οποία θα δράσουν κατά των πανάδων των κοιλίδων αλλά και των σημαδιών από ακμή. Είναι σέρουμ, μπαίνει το βράδυ πριν την κρέμα μας. Όλα τα προϊόντα καθώς και πάρα πολλά άλλα θα τα βρεις στο φαρμακείο μας, ideafarm.gr. Μπορείς να μας στείλεις στο Instagram για ό,τι απορία έχεις και θα σε βοηθήσουμε. Φιλάκια!